Καλημέρα. Σήμερα και με αφορμή την εορτή του Σταυρού είναι η Πανελλήνια ημέρα αιμοδοσίας της Χρυσής Αυγής. Μέλη και φίλοι της Χρυσής Αυγής δίνουν αίμα σε πάρα πολλές πόλεις της Ελλάδος. Εδώ, στον Ιερό Ναό του Αγίου Παντελεήμωνα, παράλληλα με την αιμοδοσία πραγματοποιείται και διανομή τροφίμων. Τα έξοδα έχουν καλυφθεί από τις εκλογικές επιδοτήσεις και τα χρήματα που δίνει το κράτος στο κόμμα μας. Ποια είναι τα κριτήρια για να πάρει κάποιος τρόφιμο? Μπορεί να πάρει τρόφιμο όποιος Έλληνας πολίτης το επιθυμεί. Δεν ζητούμε κομματική ταυτότητα. Και ανεξάρτητα από οικονομική κατάσταση. Ανεξαρτήτως, αλλά όσοι είναι άνεργοι, πολύτεχνοι ή κάποιοι ανάπηροι συμπατριώτες μας έχουν ασφαλώς προτεραιότητα. Περνάνε πρώτοι. Για την αιμοδοσία είχατε κάποια συνεργασία με το Υπουργείο, καταθέσατε κάποιο αίτημα? Βεβαίως, ναι, και έχει έρθει μια κινητή μονάδα αιμοδοσίας κάποιου δημόσιου νοσοκομείου. Όπως γίνεται μονίμως και γίνεται σε πολλές πόλεις Ελλάδος σήμερα. Και για να έχουμε τα στοιχεία, πόσους τόνους υπολογίζετε τρόφιμα να δώσετε? Έχουν έρθει ήδη δηλώσει συμμετοχή για την αιμοδοσία? Έχουν έρθει ήδη 3 φορτηγά, ως τώρα είναι πάνω από 100 εγγεγραμμένοι για την αιμοδοσία, αλλά θα κρατήσει αρκετές ώρες ακόμα. Όπως κάναμε στην ίδια. Λίγο παιδιά. Βάλε. Προχωράτε ευθεία. Εδώ ψάρι. Για τα 5 άτομα είναι αυτό εδώ. Για ψάρι στην ουρά, κυρία, εκεί πέρα στη σειρά.